Όχι. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Δεν μπορώ να ασχοληθώ με το στυλ. Άλλωστε, όταν έχουμε χειμώνα, δεν μπορούμε να είμαστε και στυλάτες. Λάθος, μύθος, ψέμα. Όταν είναι χειμώνας, τι κι αν έξω κάνει πάρα πολύ κρύο, μπορούμε να είμαστε στυλάτες, άνετες και κομψές. Μείνε σε αυτό το βίντεο για να σου πω 4 απλά στιλιστικά κόλπα για να τα εφαρμόσεις. Βγάλε από την γαρδαρόμπα σου ό,τι έχει σε αξεσουάρ. Γάντια, κασκόλ, σκουφάκι, bucket hat, όλα αυτά είναι τα ιδανικά χειμωνιάτικα αξεσουάρ που φυσικά τα θέλει το look μας. Η αγαπημένη σου γούνα εννοείται ότι έχει την δημιουργική της και αν είναι σε καφέ χρώμα είναι ό,τι καλύτερο. Συνδύασε έτοινα με ένα leather παντελόνι και θα δεις, θα είσαι τόσο στυλάτη και τόσο κομψή. Με το αγαπημένο σου pullover μπορείς να κάνεις την ανατροπή. Είτε να μου το φορέσεις ρηχτό στο σώμα, είτε δεμένο εδώ στη μέση. Θα δεις, θα είσαι τόσο μοντέρνα και προχώ. Μην ξεχάσω φυσικά την μπλεκτή ζακέτα της γιαγιάς, η οποία είναι τόσο μοντέρνα και ιδανική για αυτόν τον καιρό που έχει ψυχολογικά. Και επίσης με αυτό το κομμάτι θα κάνεις το απόλυτο layering. Εφάρμοσέ τα μου αρμαριώτισσα. Δεν είναι εύκολο, είναι πολύ απλό. Αυτό το στυλ είναι δημιουργία.